Σεβασμιότατε Αρχιεπίσκοπε Κρήτης, σεβαστοί πατέρες, κύριοι δικαστές, κύριοι καθηγητές του Πανεπιστημίου Κρήτης, κύριοι εκπρόσωποι υπηρεσιών πάσης φύσεως προσκεκλημένοι από το Σύλλογο Φίλοι του Αγίου Όρους, κυρίες και κύριοι, αναδειφώντας τη σχετική με το θέμα μετάνοια ορθόδοξη χριστιανική βιβλιογραφία, συνάντησα πολλούς όρους και ερμηνείες, πολλά χωρία και πολλές αναλύσεις που με βοήθησαν όχι μόνο να γνωρίσω καλύτερα το θέμα, αλλά και να διορθώσω μερικές προσωπικές μου θέσεις για το μεγάλο αυτό πνευματικό ζήτημα. Βρήκα μάλιστα και μια διδακτορική διατριβή με θέμα «Η μετάνοια κατά την Ορθόδοξη Καθολική Εκκλησία». Είδα ότι πολλοί μίλησαν για το μεγάλο αυτό θέμα. Έχουμε σύντομες ή και εκτενείς αναφορές γι' αυτό στην Παλαιά και την Καινή Διαθήκη, καθώς και σε πολλά έργα των πατέρων της Εκκλησίας, αλλά και συγχρόνων θεολόγων. Χάρη πιστικότητας του λόγου αναφέρω μερικές λέξεις και ερμηνευτικές φράσεις κλειδιά, βέβαιος ότι θα συμβάλλω εισηγούμενος στην κατανόηση των όσων θα ακολουθήσουν. Είπαν λοιπόν για τη μετάνοια ότι είναι αρετή, είναι μυστήριο, είναι μυστηριακή εξομολόγηση, είναι μεταβολή γνώμης, μεταμέλεια, μετάγνοια, μετάγνωση, μεταστροφή, αλλαγή συμπεριφοράς, διαγωγής, προσανατολισμού. Είπαν ότι είναι εγκατάλειψη της αμαρτίας, προσέγγιση του Θεού, επιστροφή στο Θεό. Είπαν ότι είναι ανάκληση βαπτίσματος, συνθήκη δεύτερης ζωής, αγοραστής ταπείνωσης, θυγατέρα ελπίδος, άρνηση ανελπιστίας, καθαρισμός συνειδότος, υπομονή πάντων των θλιβερών, επάνωδος στο καταφύσιν ζήν, επάνωδος εκ του διαβόλου προς τον Θεόν, άρνηση παλαιών πράξεων, μετάθεση του νοός από το κακό στο καλό, λύπη για το κακό, αποστροφή της αμαρτίας, θεραπευτική επιστήμη. Είπαν ακόμα ότι η μετάνοια είναι η εσωτερική θλίψη και συντριβή της ψυχής για τα πεπραγμένα μας αμαρτήματα. Είπαν ότι η μετάνοια είναι η σταθερά απόφαση για βελτίωση και διόρθωση, είναι η μεταβολή σκέψεων, η αλλαγή φρονημάτων και πορείας ζωής, είναι μεταβολή της καρδιάς και ηθική επανάσταση. Είπαν ότι είναι μια δεύτερη γέννηση, είναι η δυνατότητα επιστροφής προς τον Πατέρα, είναι η διακοπή πάσης σχέσεως με ένα κακό παρελθόν, είναι η έκφραση μιας ήττας και της χρεοκοπίας μιας ζωής διασπαθισθήσης εις απειθαρχίαν και εγωιστική απομόνωση από την χριστιανική οικογένεια. Είπαν ακόμα ότι η μετάνοια είναι η επιστροφή στην κοινωνία του Θεού, είναι η ανάπλαση της αμαυρωθήσης εικόνος. Είπαν ότι η μετάνοια είναι η αλλαγή πορείας του ανθρώπου, είναι η υιοθέτηση ενός τρόπου ενάρετης ζωής, συμπεριφοράς, διαγωγής. Είπαν ότι η μετάνοια είναι η μετάθεση του νου στη μνήμη του Θεού,
είναι το αντίδοτο της αμαρτίας, είναι αδιάλειπτη συναίσθηση της προσωπικής ενοχής, είναι αναμοχλευτική δύναμη καθάρσεως αισθημάτων, διανοίας και βουλήσεως. Είπαν ότι η μετάνοια είναι η πλήρης επανεκτίμηση όλων των αξιών, είναι η νέα θεώρηση και η νέα αντίληψη όλης της ζωής στο φως του Χριστού. Είπαν ότι η μετάνοια είναι η κίνηση προς αλλαγή και η μεταμόρφωση εαυτού και της κοινωνικής πραγματικότητας δια της χάριτος του Θεού. Εμβαθύνοντας σ' όλες αυτές τις ερμηνείες, σκέφτομαι ότι η μετάνοια είναι πράγματι ένας σταυρός, τον οποίον πρέπει να σηκώσει κάθε πιστός αν θέλει να σταυρωθεί και στη συνέχεια να αναστηθεί. Το ξέρουμε άλλωστε ότι χωρίς σταυρό δεν υπάρχει Ανάσταση, και εμείς ως χριστιανοί προσδοκούμε Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Σταυρός λοιπόν η μετάνοια? Ναι, σταυρός η μετάνοια. Αυτό είναι το θέμα της ομιλίας που θα ακολουθήσει. Ο μιλητής είναι ο γνωστός και σεβαστός γέροντας Εφραίμ, προηγούμενος της Ιεράς Μονής του Φιλοθέου του Αγίου Όρους, ο οποίος σήμερα επάξια κατέχει τη θέση του δικαίου της Ιεράς Σκήτης του Αγίου Ανδρέου του Αγίου Όρους. Εκεί στη σκήτη αυτή τον έφερε η Παναγία και ο παράκλητος πρωτόκλητος Άγιος Ανδρέας για να αναστηλώσει και να επανδρώσει την ερειπωμένη αυτή σκήτη. Ήταν καιρός πλέον να γίνει αυτό. Εκεί στην ιερά αυτή σκήτη του Αγίου Ανδρέου τον βρήκαμε κι εμείς αγωνιζόμενο και μοχθούντα. Εκεί θα τον βρει κάθε προσκυνητής του Αγιονύμου Όρους για εξομολόγηση και πνευματική καθοδήγηση. Απόψε όμως δεν είναι εκεί. Απόψε είναι εδώ. Τον έχουμε μαζί μας για να μας αναπτύξει το θέμα ο Σταυρός της μετανοίας. Σεβαστέ Πάτερ Εφραίμ, ο Σύλλογος Φίλοι του Αγίου Όρους Ηρακλείου σας ευχαριστεί θερμά για την ανταπόκριση στην πρόσκλησή μας. Ευχαριστούμε επίσης θερμά τον σεβασμιότατο Αρχιεπίσκοπο Κρήτης και σεβαστό πνευματικό μας πατέρα Κύριον Τιμόθεο για τις ευλογίες του και για την προσφορά της αίθουσας αυτής του πνευματικού κέντρου, ώστε να πραγματοποιηθεί η πνευματική αυτή εκδήλωσή μας. Ευχαριστώ τέλος όλους εσάς που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας. Νομίζω ότι η αποζημίωση για τον κόπο σας θα είναι απόψε μεγάλη. Σεβαστέ Πάτερ Εφραίμ, σας παρακαλώ να αναπτύξετε το θέμα σας. Σεβασμιότατε Αρχιεπίσκοπε Κρήτης, Κύριε Τιμόθεε, Θεοφιλέστατε Άγιε Γνωσού, ευλογημένοι και επιφυλημένοι αδελφοί μου πνευματικοί εν Χριστώ, επικαλούμενος από βάθος αθλίας ψυχής μου τας ευχάς και ευλογίας όλων σας, θα απευθύνω εις την αγάπη σας ολίγα λόγια,
από το ανεξάντλητο πνευματικό ωκεανό του θέματος του περιμετανοίας και επικαλούμενος την πεφωτισμένη κρίση και διάκρισή σας, διότι αγαπάτε τα πνευματικά, θα θέσω, επαναλαμβάνω, εις την πεφωτισμένη κρίση σας αυτά τα οποία θα λεχθούν, όπως ακριβώς τα διδάχθημεν από τους πνευματικούς μας πατέρας, όπως προσπαθούμε να τα εφαρμόσουμε το κατά δύναμη, με ελαχίστες βέβαια δυνατότητας, και δι' αυτό το πράγμα λέγονται εις την αγάπη όλων σας. Γνωρίζουμε από το Άγιον Ευαγγέλιον, που είναι η μόνη αποκεκαλυμμένη αλήθεια επί της γης, γραπτός τουλάχιστον, ότι ο γλυκύτατος Χριστός μας η αυτοαλήθεια, μετά το 40 όρος εκεί το δοκιμαστήριό του, όταν ήρθε εις την δημόσια ομιλία του, εις το δημόσιο τριετές κήρυγμά του, πρώτα ανοίξα στο Πανάγιον και γλυκύτατον στόμα του τα πρώτα λόγια τα οποία είπε εις όλων των κόσμων ώστε άνθρωπος είναι αυτά: μετανοείτε, ήγγι και γάρ η βασιλεία των ουρανών. Προβλεπτικός, προφητικός, ο λίχνος του φωτός, ο τίμιος πρόδρομος, αυτά έλεγε 6 μήνες τουλάχιστον συνεχώς, και αυτός μετανοείται, ήγγι και γάρ η βασιλεία των ουρανών. Και το όλον θέμα υπογραμμίζεται εις την βασιλεία των ουρανών. Είναι το Ευαγγέλιο της βασιλείας των ουρανών, το οποίο είναι μέσα μας και παντού, αλλά κυρίως μέσα μας, εις την και καθαρμένη ψυχή του Ορθοδόξου Χριστιανού δηλαδή. Και για να επιτευχθεί η βασιλεία των ουρανών μέσα μας, από αυτόν τον κόσμο και στη συνέχεια εις την άλλη την διαβάζουσαν εκκλησία μας, πρέπει κανείς να ξεκινήσει από αυτήν την πρώτη λέξη, από το μετανοείτε. Πόσα και πόσα δεν ελέγχθησαν και δεν εγγράφησαν από τους μεγάλους πατέρες της Εκκλησίας μας περί μετανοίας. Έχουμε τους θαυμασίους λόγους περί μετανοίας του Αγίου Ιωάννου, του Χρυσοστόμου, αλλά και του Αγίου Ιωάννου της Κλίμακος. Γιατί λοιπόν ο Χριστός μας είπε μετανοείτε? Γιατί δεν είπε μετανοήσατε? Γιατί δεν είπε μετανόησον? Αλλά μετανοείτε συνεχώς και παντοτινώς, με αόριστο χρόνο. Έχει πάυσει η μετάνοια? Έχει τέλος η μετάνοια? Ουχή. Μέχρις εσχάτης αναπνοής οφείλουν οι πάντες να μετανοούν. Αυτό το μεγάλο μυστήριο, τι σημαίνει δηλαδή να μετανοεί συνεχώς, ενώ είναι εν Χριστώ, ενώ διάγει τόσους και τόσους εν Χριστώ, αυτός ο πραγματικά πνευματικός τρόπος της ζωής της μετανοίας είναι ένα πολύ μεγάλο μυστήριο, το οποίο δι' Αγίου Πνεύματος αποκαλύπτεται, γνωσιολογικά, εγκεφαλικά δεν κατανοείται. Πρέπει το Πνεύμα το Άγιον να ανοίξει, να πλατείνει τα διανοήματα ημών, να εννοήσουμε ακριβώς πώς θέλει ο Χριστός μέσα από το γράμμα του Ευαγγελίου να μας αποκαλύψει. Μετανοείτε, ήγγι και γάρ η βασιλεία των ουρανών. Οι πνευματικοί μας πατέρες, οι Άγιοι Αρχιερείς, που εις αυτούς εδόθη το χάρισμα του Αγίου Πνεύματος να συγχωρούν τις αμαρτίες μας διδάσκουν, και στη συνέχεια οι πνευματικοί μας πατέρες, ότι εμείς οι Ορθόδοξοι σε αυτήν την κοιλάδα του κλαφμόνους έχουμε μία τιτάνια μονομαχία ισόβιο και δυνική με τον κόσμο της αμαρτίας, με τον κόσμο των παθών, με τον κόσμο των πονηρών δαιμονικών λογισμών, και στη συνέχεια με αυτά τούτα τα πονηρά δαιμόνια, με τον αρχηγό των Βελζεβούλ, τον Βελίαν και τα δαιμόνια των. Αυτός ο αόρατος πόλεμος, αυτός ο αδιάκοπος αόρατος πόλεμος με τον κόσμο της αμαρτίας και των παθών, αλλά και με αυτά τα δαιμόνια, για να τακτοποιηθεί και για να νικήσουμε μέσα μας αυτά τα πράγματα, πρέπει κανείς να μετανοεί, και μάλιστα συνεχώς. Έλεγε ένας γέροντας χαριτολογώντας, αλλά και στη συνέχεια με τα δακρύων:
Πρέπει, παιδιά μου, να μετανοούμε. Μόλις σταματήσουμε να μετανοούμε, αρχίζουμε και αμαρτάνουμε. Μόλις πάυσει η μετάνοια, αρχίζει η αμαρτία. Και όταν κανείς δεν μετανοεί και δεν πιστεύει στη μετάνοια και δεν έχει διάθεση να μετανοήσει, υπάρχει κίνδυνος ευνηδίως να πεθάνει, ευνηδίως να αρπαγεί και άδειλον το τέλος. Και θα δέονται τόσοι και τόσοι, και δεν θα λαμβάνει κανείς πληροφορία επί της γης. Πού απήλθε, πού μετέβη αυτή η ψυχή. Εγγράφησα λοιπόν και λέχθησαν τόσα πολλά περί μετανοίας. Γιατί πρέπει κανείς να μετανοεί και όχι να μετανοήσει. Άλλο πράγμα είναι να μετανοήσει κανείς και άλλο πράγμα να μετανοεί συνεχώς. Προσήλθε ένας μικρός υποτακτικός στον γέροντά του και ο γέροντας τον ερωτά: «Παιδί μου, κάνεις μετάνοιες?» Αυτές τις εδαφιαίες έως κάτω. «Εκτελείς τον κανόνα σου κανονικά και ανελιπώς? Κάνεις τις μετάνοιές σου?» Και απαντά υποτακτικός: «Ναι, γέροντα, τις κάνω τις μετάνοιές μου, αλλά μετάνοιαν ουκ έκτιμε». Βλέπετε, είχε επίγνωση της αμαρτωλότητός του. Αυτά που μου είπες τα κάνω, τα εκπληρώνω, αλλά τι προς τούτο? Άλλο πράγμα είναι να κάνω τις μετάνοιές μου σαν σωματική άσκηση, σαν σωματικό αγώνα, και άλλο πράγμα να έχω την μετάνοια ως χάρισμα που εσύ με διδάσκεις. Προσήλθε και ένας άλλος υποτακτικός στον γέροντα και τον ερωτά: «Κάνεις μετάνοιες?» «Όχι», του λέει. «Γιατί? Υπάρχει λόγος, πρέπει να κάνω μετάνοιες? Αυτά τα κάνουν οι αμαρτωλοί. Εμείς τακτοποιηθήκαμε τόσα και τόσα χρόνια. Πάλι μετάνοιες θα κάνουμε? Ας τα κάνουν οι άλλοι, οι αρχάροι». Και του απαντά ο γέροντας ο διακριτικός: «Γόνοι που δεν κάπτενται συντρίβεται. Όποιος δεν κάπτει το γόνο της μετανοίας, όπως ο τελώνης, όπως εκείνη η αμαρτωλή του Αγίου Ευαγγελίου, και δεν έχει αυτό τον ενδόμηχο πόνο και αυτή την άσκηση την εκούσια για τον Χριστό και τις αμαρτίες του, οπωσδήποτε θα συντριβεί, δηλαδή θα πάθει κάποια ζημιά, είτε σωματικός είτε πνευματικός». Με αυτά τα απλούστατα παραδείγματα μας διδάσκουν οι πατέρες μας, πνευματικοί μου αδελφοί, ότι η μετάνοια ξεκινά από τον σωματικό κόπο, την σωματική άσκηση, τον σωματικό αγώνα, αλλά που γίνεται δια τον Χριστό, και κατά Χριστόν γενόμενος αυτός ο κόπος έχει αμοιβή και εις τον κόσμο τούτον και εις τον άλλον κόσμο. Και έτσι λοιπόν το α αυτής της μετανοίας, ο σωματικός κόπος και η σωματική άσκηση, είναι αυτές οι μετάνοιες. Δι' αυτό ευαπτίστησαν από την εμπειρία των πατέρων μας μετάνοιες. Να προσκυνήσουμε, που λέγουμε δεύτε προσκυνήσουμε και προσφέσουμε το Βασιλείημα Θεό, αλλά και έως εδάφους, δι' αυτούς που έχουν υγεία, δι' αυτούς που έχουν ιατρική καλώς υγεία, οφείλουν να κάνουν τις μετάνοιές των ανάλογα με τον πνευματικό κανόνα που τους εντέλλονται οι πνευματικοί των πατέρες ή οι πνευματικές μητέρες στα γυναικεία κοινόβια μοναστήρια. Αυτός ο σωματικός κόπος των μετανοιών και στη συνέχεια ο ιδρώτας αυτός εκ των μετανοιών και εκ του κόπου δια των Χριστών, και στη συνέχεια τα σωματικά αδάκρυα της μετανοίας, όλα αυτά συνθέτουν μίαν άσκηση νόμιμον και κανονική, η οποία σιγά σιγά προϊόντος του χρόνου αρχίζει και αγνίζει και καθαρίζει το σώμα μας από το δέρμα προς τα κάτω, από το δέρμα και προς τα μέσα. Το σώμα μας, αυτό το χωματένιο σώμα μας, με τα αμαρτήματα που κάναμε οπωσδήποτε το μολύναμε, ο λιγότερον περισσότερον, έκαστος το γνωρίζει. Η εξομολόγηση έχει τακτοποιήσει το θέμα το αμαρτητικό. Μένει το θέμα το παθητικό των παθών και των λογισμών σε όλους μας. Αυτό το πράγμα για να αφαιρεθεί, ή καλύτερα πρώτα για να μειωθεί και στη συνέχεια για να κλαδευτεί, οφείλει κανείς να γνωρίζει και να προγνωρίζει και να πιστεύει ακραδάντως ότι εάν δεν καταβάλει σωματικό κόπο, η άλλη προσευχή του θα είναι ως έκτρωμα κατά τον Άγιον Ισαάκ των Σύρων. Δεν πρέπει κανείς να αποφεύγει τον σωματικό κόπο της ασκήσεως των μετανοιών, ανάλογα με την υγεία που έχει, την ηλικία που έχει, την υπακοή και την ευλογία που έχει, διότι αυτός ο κόπος θα τον αγνίσει. Άλλος τρόπος αγνισμού και καθαρισμού του σώματος
Στον κόσμο τούτο δεν υπάρχει. Η ψυχή θα αγνιστεί με άλλον τρόπο και το σώμα θα αγνιστεί με αυτόν των κόπων των σωματικών δια των Χριστών που γίνεται και προσφέρεται. Οι πνευματικοί μας πατέρες, οι οποίοι μας διδάσκουν εμάς τους ευτελείς υποτακτικούς το θέμα των μεγάλων της μετανοίας, μας λέγουν ότι πρέπει κανείς να ξεκινήσει ορθοδόξος το θέμα της μετανοίας. Είμαστε μακάρι που είμαστε ορθόδοξοι και γεννηθήκαμε ορθόδοξοι εξ ορθοδόξων. Άλλοι δεν το έχουν αυτό το μεγάλο χάρισμα. Εμείς λοιπόν οι ορθόδοξοι χριστιανοί, οι βεβαπτισμένοι ορθοδόξος, έχουμε τακτοποιήσει το θέμα το πρώτο της μεγάλης αμαρτίας που λέγεται προπατορικός ρήπος. Εάν αυτό το αμάρτημα δεν τακτοποιηθεί σε έκαστον εξ ημών, η μετάνοια δεν μπορεί να προχωρήσει. Αυτό είναι πολύ μεγάλο κεφάλαιο και θέλει πολλές ημέρες, ίσως και μήνες να αναλυθεί. Το λέγω με τα παρησίας, το λέγω με πολύ πόνων, διότι εις όλων των κόσμων υπάρχουν πολλοί ορθόδοξοι χριστιανοί μόνο με το Άγιον χρήσμα και στερούνται του ορθοδόξου Αγίου Βαπτίσματος. Αυτό είναι το ζητούμενο. Και δεν θα λυθεί τώρα το θέμα εδώ, αυτό το οποίο είναι κολοσιαίων, αλλά η εμπειρία επιμένει αδίστακτα ότι άνευ ορθοδόξου Αγίου Βαπτίσματος ο προπατορικός ρήπος δεν αφαιρείται. Αυτό το αμάρτημα, το πρώτο που δεν το φταίει κανείς για αυτό που το κουβαλάει μέσα του και γεννάται, δεν αφαιρείται ούτε με το ομόφορο ούτε με το πετραχύλιο, ούτε το Άγιο χρήσμα το εξαφανίζει. Μόνον το Άγιον Βάπτισμα το αφαιρεί. Πρέπει λοιπόν κανείς να είναι ορθοδόξος βεβαπτισμένος οπωσδήποτε μετά το Άγιον χρήσμα, για να μην κουβαλούμε τον προπατορικό ρήπο μέσα μας. Και δεν είναι μόνον αυτό το τόσο σοβαρότατο θέμα πανορθοδόξος και παγκοσμίως, αλλά λαμβάνει ακόμη πιο δραματικά διαστάσεις. Εάν ο προπατορικός ρήπος δεν συγχωρηθεί και δεν τακτοποιηθεί με το Άγιον Βάπτισμα, τα υπόλοιπα αμαρτήματα που θα προσθεθούν με ποιο τρόπο θα αφαιρηθούν? Πρέπει αυτός ο μέγας ογκόλυθος πρώτα να αφαιρεθεί και μετά τα υπόλοιπα. Εφόσον αυτό το αμάρτημα κανένας δεν το συγχωρεί παρά μόνο η Αγία Τριάς εν το Ορθοδόξο βαπτίσμα. Δι' αυτό λοιπόν οι πατέρες μας παρακαλούν και κλαίουν και φανερά και κρυφά και λέγουν εις εμάς τους υποτακτικούς, δεν πρέπει να έχουμε κολοβούς ορθοδόξους, λειψούς ορθοδόξους, με πατερίτσες και δικανίκια πνευματικά να τρέχουν το πνευματικό μαραθώνα για να κερδίσουν τους πνευματικούς Ολυμπιακούς αγώνας. Όχι ορθοδόξους μόνο με χρήσμα, αλλά με Άγιον Βάπτισμα. Και αυτό ξέρετε είναι εμπειρία των πατέρων, και δεν μαλώνουν και δεν διαφωνούν, σκύβουν κάτω το κεφάλι και σιωπούν, ντρέπονται και να υπούν εφόσον βλέπουν τέτοιες καταστάσεις ορθοδόξους μόνο με χρήσμα. Πώς θα γίνει η μετάνοιά των? Δεν θα έχουν πρόβλημα διανοητικό στη συνέχεια? Και τι θα λέμε, ποιος φταίει, τι φταίει? Είναι απλούστατο το θέμα, δεν υπάρχει πιο απλό. Πρέπει κανείς να ταπεινώσει το κεφάλι, να σκύψει κάτω και να ομολογήσει ότι αυτή είναι η οδός, βάπτισμα, χρήσμα, και τα υπόλοιπα τακτοποιούνται όπως η Αγία μας Εκκλησία μας διδάσκει. Και μετά λοιπόν, αφού τακτοποιηθεί αυτό το αμάρτημα εν το Ορθοδόξο βαπτίσματι, όπως γνωρίζουμε, ακολουθούν τα επίκτητα αμαρτήματα, τα οποία τα κάνουμε στη συνέχεια προϊόντος του χρόνου. Τα αμαρτήματα αυτά τακτοποιούνται μυστηριακώς στην Ιεράν Εξομολόγηση, αλλά τα πάθη και τα αμαρτήματα δεν αφαιρούνται ούτε και μειώνονται. Θέλει προσωπικό αγώνα, θέλει με το σπαθί του ο καθένας να το ρυθμίσει αυτό το θέμα της μετανοίας. Αυτός λοιπόν ο προσωπικός σταυρός που δημιουργείται πρέπει να το σηκώσει κανείς με επίγνωση, όχι με άγνοια, ούτε με ημιμάθεια. Δεν θέλει ο Χριστός μας να αγνοούμε ένα τόσο σοβαρό θέμα, και αν δεν έχει πλήρη επίγνωση ο Ορθόδοξος θα έχει προβλήματα στη συνέχεια,
θα κατηγορεί τους αρχιερείς, θα κατηγορεί τους ιερείς, θα κατηγορεί το μοναχισμό, θα κατηγορεί τους πάντες πλην του εαυτού του, και τα βλέπει τεθλασμένα, διότι αμβλιοποιεί κατά τα σπόρας του νος, ενώ τα πράγματα είναι ίσια, είναι απλά. Αυτός έχει πρόβλημα, όχι οι άλλοι. Πρέπει λοιπόν το θέμα των προσωπικών αμαρτημάτων και των παθών, κυρίως των παθών, να το τακτοποιήσει κανείς με τον προσωπικό του αγώνα. Και εδώ αρχίζει ο προσωπικός σταυρός, η άρση του προσωπικού μας σταυρού. Από την εμπειρία τους οι μακάριοι πατέρες μας ξεχώρισαν το όλο θέμα. Έχουμε την μεταμέλεια, έχουμε την μετάνοια, έχουμε και την ιεράν εξομολόγηση, αυτό το τρίπτυχο. Ο Ιούδας βλέπετε μετεμελήθη, αλλά δεν μετενόησε και εχάθη. Επομένως η μεταμέλεια είναι μία μετάνοια εγκεφαλική, όχι καρδιακή. Δεν συγχωρεί η καρδία αυτό το οποίο λέγει το στόμα. Αμαρτάνω, αμάρτησα λέγει με το στόμα, δηλαδή μετεμελείται. Η καρδία όμως δεν συμφωνεί από μέσα να σταματήσει το πάθος. Το εξομολογούμε ότι έκλεψα λόγου χάρη, αλλά ξαναεξομολογούμε και πάλι ότι ξανακλέβω. Εξομολογούμε, αμαρτάνω, εξομολογούμε, αμαρτάνω, κλέβω, εξομολογούμε, ξανακλέβω, εξομολογούμε. Αυτό το πράγμα συμβαίνει σε όλα τα αμαρτήματα. Σας αναφέρω ενδεικτικά. Το μεγάλο πρόβλημα το οποίο ορθώνεται εις το μυαλό αυτού του ανθρώπου και όλων ημών είναι τούτο: μεταμέλεια ή μετάνοια, εξομολόγησης ή μετάνοια. Τι συγχωρεί την αμαρτία? Αυτό που κάνω θέλω να συγχωρηθεί. Έκλεψα ένα φρούτο, ένα μήλο από ένα δέντρο, έκανα αυτή την αμαρτία κτλ. Την εξομολογήθηκα, συγχωρέθηκα. Συγχωρέθηκα, αυτό είναι το ζητούμενο. Βεβαίως συγχωρέθηκα, δεν διαφωνεί κανείς. Γιατί ξανακλέβω? Σε αυτό το θέμα πρέπει να δοθεί σαφέστατη απάντηση, διότι δεν μετανόησα, αλλά εξομολογήθηκα και συγχωρέθηκα. Και γιατί ξανακλέβω? Διότι δεν μετανόησα. Και τι σημαίνει να μετανοήσω? Δηλαδή αυτό που προσκομίζω σαν μεταμέλεια δεν είναι δεκτό από τον Χριστό μας? Δεν φτάνει? Είναι πλημελής αυτή η διακονία του μυστηρίου? Κάτι συμβαίνει στον πνευματικό, στον αρχιερέα, τον ξεγελώ, τον απατώ τον εαυτό μου, τον Θεό? Τι γίνεται? Γιατί μετά την εξομολόγηση επαναλαμβάνω το αυτό? Ποια είναι η μεγάλη διαφορά μεταξύ μεταμελίας και εξομολογήσεως, ή καλύτερα μεταξύ μεταμελίας και μετανοίας? Ποιος είναι ο σταυρός που καλούμε να σηκώσω? Να αμαρτάνω και να εξομολογούμε? Όχι, δεν έκανε αυτό η Αγία Μαρία η Αιγυπτία. Το αιώνιο παράδειγμα των μετανοούντων όλων των αιώνων είναι η Οσία Μαρία η Αιγυπτία, στην Πέμπτη των Ιστιών, όπως γνωρίζουμε. Έκανε αυτά που έκανε τα αμαρτήματα, τα εξομολογήθηκε, πήγε στην έρημον και έζησε τόσους και τόσους χρόνους, περίπου 47. Το ζητούμενο είναι ότι στο διάστημα αυτών των ετών, των 47 ετών, που διαιρείται σε δύο φάσεις η ζωή της μετανοίας της, τα πρώτα 17 χρόνια της μετανοίας της, ανατολικά του Ιορδάνου, είχε σφοδρό πόλεμο με τα πάθη της, τα οποία δεν τα είχε τακτοποιήσει, μολονότι αμαρτητικός δεν έπρατε κανένα αμάρτημα. Ιδού λοιπόν η πραγματική μετάνοια, να μην επαναλαμβάνει κανείς την αμαρτία της αμαρτίας που έπραξε, αλλά το πάθος να τυραννεί τον άνθρωπο ακόμη διανοητικός. Δεν είναι ολοκληρωμένη ακόμη η μετάνοια, μολονότι στην πράξη δεν αμαρτάνει κανείς, αλλά η μετάνοια δεν ονομάζεται ακόμη από το Πνεύμα το Άγιον. Ταλαιπωρείται ο άνθρωπος, δεν σηκώνει κανείς όλο το σταυρό του, ποθεί και θέλει, αλλά δεν τον έρει ακόμη, διότι το πάθος δεν τακτοποιήθηκε και τον βασανίζει. Και τι θα γίνει με αυτά τα πάθη? Θα μας ταλαιπωρούν μια ολόκληρη ζωή? Είναι τόσο μεγάλα και δυνατά? Τα μυστήρια που έχουμε είναι τόσο μικρά και ευτελή? Ποια είναι τα μέτρα της συγκρίσεως? Μεταξύ μεταμελίας
και μετανοίας, το μέγεθος και διαφορά είναι αβυσαλαία. Μεταμέλεια είναι να εξομολογηθώ, όπως σας είπαμε, την αμαρτία, έκλεψα ένα μήλο. Αυτό λέγεται μεταμέλεια. Είναι και εξομολόγηση συγχρόνως. Συγχωρετική ευχή και συγχωρέθηκα και πηγαίνω εις τον οίκο μου συγχωρημένος και λελυτρωμένος. Δεν αμφισβητεί κανείς περί τούτου. Όμως γιατί επαναλαμβάνεται η ίδια αμαρτία που εξομολογήθηκε ή κάποια άλλη? Εν τη ώρα του μυστηρίου τούτου και κυρίως όταν αναγινώσχεται η συγχωρητική ευχή, δύο τινά συμβαίνουν αοράτως, αλλά και ορατός αν ανοιχθούν τα μάτια της ψυχής μας. Αφενός συγχωρούνται τα αμαρτήματα οντολογικά και πραγματικά, διότι η αμαρτία δεν υπάρχει και μόλις πραχθεί έχει ζωή αιώνιον και πρέπει να εξαφανιστεί αυτή η αιώνια ζωή της κολάσεως που περιφέρει κανείς μέσα του ψυχοσωματικά. Η άφεση λοιπόν δίδεται, αλλά πρέπει να δοθεί και το δεύτερο χάρισμα του μη αμαρτάνην. Αυτό το χάρισμα την ώρα της αφέσεως των αμαρτημάτων δίδεται, αλλά φαίνεται πως δεν θέλει να ενεργήσει η χάρις του μη αμαρτάνην για την αμαρτία που εξομολογηθήκαμε ή για τα σλιπάς. Αυτό το χάρισμα κανείς το παίρνει μαζί του όταν φεύγει από το Άγιο Μυστήριο της εξομολογήσεως. Γιατί λοιπόν το επαναλαμβάνει το αμάρτημα? Γιατί καθίσταται ανενέργητος αυτή η δευτέρα φάση της χάριτος, που είναι και η πιο σημαντική. Κατά μαγικό τρόπο δηλαδή θα ελευθερωθούμε από το πάθος? Μόνο να το υπούμε? Είναι εύκολος δρόμος αυτός, φαίνεται αυτό το δίπρωτο εύκολο για τον διάβολο, να αμαρτάνω και να εξομολογούμε, να αμαρτάνω και να εξομολογούμε. Μια ζωή αιώνια έτσι θα πάει το θέμα, δεν πρόκειται να αλλάξει. Είναι από την εμπειρία τόσων και τόσων χιλιάδων εξομολογουμένων, και βλέπετε πόσα δάκρυα χύνονται, τι πόνοι γίνονται, τι κόποι καταβάλλονται, τα πάθη αμφίστηνε, τα αμαρτήματα επαναλαμβάνονται, και το μυστήριο του μη αμαρτάνην, το χάρισμα δηλαδή, δίδεται την ώρα της συγχωρετικής ευχής, αλλά φαίνεται πως δεν ενεργεί. Δεν ενεργεί διότι κανείς δεν μετανόησε ενώ εξομολογήθηκε και μεταμελήθηκε. Ίσως με τις λέξεις που εναλλάσσονται δεν το αντιλαμβάνονται όλοι, δεν είναι τόσο εύκολο. Πρέπει το Άγιο Πνεύμα να μας αποκαλύψει, να μας φωτίσει το νου, αλλά το λέγω με απλούστατη διατύπωση. Μεταμέλεια είναι αυτό το πράγμα που ανέφερα. Μετάνοια όμως είναι κάτι άλλο. Πρέπει κανείς να μισήσει άσκονδα και να μισήσει συνεχώς την αμαρτία που έκανε. Και αυτό το Άγιο μίσος, το απαθές, το μόνο επενετό Άγιο μίσος και απαθές για την αμαρτία που πράξαμε, θα είναι ένα φρένο, μία κόντρα στην κόντρα, ένα βέτο κατά της αμαρτίας, είναι ένα εφόδιο δια μας, διότι στη συνέχεια θα πολεμηθούμε στο ίδιο αμάρτημα και πάθος διπλά και πολλαπλά. Πρέπει να το γνωρίζουμε αυτό, ότι μετά την άφεση των αμαρτιών το δαιμόνιο δεν θα μείνει με σταυρωμένα τα χέρια, θα βομβαρδίσει περισσότερο. Περισσότερα βέλη δεχόμεθα καρδιακά και δυνωτικά παρά στο Ιράκ σήμερα, σε αυτόν τον μεγάλο άδικο πόλεμο. Όμως ο ψυχοφάγος εχθρός μένεται και άσπλαχνα βομβαρδίζει και στέλνει σμήνος λογισμών όταν κανείς βλέπει ότι έχει τακτοποιηθεί εξομολογητικός. Μόνο και μόνο να μην ενεργήσει η χάρις που λέγεται του μη αμαρτάνη, δηλαδή να μην επαναλάβω την ίδια αμαρτία που εξομολογήθηκα και έκλαψα και πόνεσα και μετανόησα, αλλά πρέπει κανείς να καλλιεργήσει το Άγιον μίσος κατά της αμαρτίας ή των αμαρτημάτων. Η καλλιέργεια του αυτού του Αγίου μίσους γίνεται με συνεργασία του πνευματικού και του εξομολογουμένου. Θέλει χρόνων ικανών να φυτευθεί μέσα εις το νουν, να ανοιχθούν οι διάνοιες των ανθρώπων. Μετά την προσωπική του Ανάσταση θα γίνει αυτό, δια να φυτευθεί, επαναλαμβάνω, αυτός ο Άγιος και αγνώστιος φόβος, που αφενός καθελώνει την σάρκα μας και στο τέλος καθυλώνει και το πνεύμα μας στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αυτή η Θεία Αγάπη που μνημονεύουμε με το όνομα του Ιησού Χριστού συντηρεί αυτό το Άγιον μίσος, και αυτή η συντήρηση του Αγίου μίσους μας βοηθεί να μην επαναλάβουμε την αμαρτία της αμαρτίας.
Εάν κανείς δεν καλλιεργήσει αυτό το Άγιο Μίσος, αναποφεύκτως θα έχει αυτή την συνεχόμενη ταλαιπωρία τόσους και τόσους χρόνους. Και έχουμε ευνηδίους τρόπους θανάτου σε όλες τις ηλικίες, σε όλες τις ιδιότητες, και φοβούμεθα όλοι μας, και κυρίως εμείς οι μοναχοί, διότι ξέρετε είναι ένας σπάνιος και ιδιότυπος τρόπος πολέμου, με δυσδιάκριτα δαιμόνια και πάθη, δι' εμάς τους μοναχούς που θέλουμε να φαινόμαστε ότι εφερθήκαμε στην Παναγία μας και στο περιβόλι της. Αυτό το Άγιο Μίσος κατά της αμαρτίας, που λέγεται πραγματικά βοηθητικό στοιχείο της μετανοίας, της πραγματικής μετανοίας, είναι βασικό συστατικό της άρσεως του προσωπικού μας σταυρού. Άνευ τούτου του Αγίου Μίσους κατά της αμαρτίας, ο σταυρός μας θα είναι ελλειπής, θα είναι προσωρινός, δεν θα είναι μόνιμος και σταθερός και ισόβιος και κανονικός, αλλά θα είναι πλημελής, ίσως και να είναι ψεύτικος και επιτυδευμένος. Πολλές φορές δεν έχει κανείς και το χάρισμα και δεν μετανοεί και καθόλου. Υπάρχει και ένα βοηθητικό στοιχείο μετά το Άγιον Μίσος κατά της αμαρτίας που εξομολογηθήκαμε με πάσαν ειλικρίνεια και αλήθεια. Να μην είναι κανείς μνησίκακος, να μην είναι κανείς να κατακρίνει, κατακριτής, ενδομήχος ή στοματικός στο πλησίο του, και έτσι θα βοηθηθεί να έχει αυτό το Άγιον Μίσος κατά της αμαρτίας. Υπάρχουν πολλοί οι οποίοι εξομολογούνται ειλικρινώς και σηκώνουν αυτό τον σταυρό της μετανοίας των, αλλά κάποια ψυχή ενδομήχος, κάποια ψυχή, ίσως κάποιες ψυχές δεν τις συγχωρούν ολοκαρδίως. Αυτό το θέμα είναι τόσο σημαντικό, διότι δεν αφήνει την προσευχή μας, δεν αφήνει την χάρη του Αγίου Πνεύματος να μας καθαρίσει τελείως, και η προσευχή δεν ανεβαίνει και δεν ενεργεί 100% όπως επιθυμούμε όλοι μας. Επίσης και η εσωτερική κατάκριση, η καρδιακή κατάκριση είναι κάτι το οποίο συγχωρεί βέβαια την αμαρτία, αλλά δεν ενεργεί αυτή η χάρις και κίνδυνος να επαναληφθεί πάλι η ίδια αμαρτία. Βλέπουμε πόσο δύσκολο είναι αυτό το θέμα, κανείς να γνωρίζει κάτι το κακό, αλλά να μην το σκέπτεται πονηρά και εμπαθώς, να μην έχει η ψυχή του κάτι τι με τον άλλον αμαρτητικά. Είναι και κάτι ακόμη μετά την στο θέμα αυτό που θα μας βοηθήσει να σηκώσουμε τον προσωπικό μας πνευματικό σταυρό, η σκληροκαρδία μας και η ασπλαχνία μας, που αφορά μερικές αγαπημένες ψυχές που ίσως να πταίνε αλλά ίσως και να μην πταίνε. Αυτά τα πάθη δυσκολεύουν την ενέργεια της χάριτος του Αγίου Πνεύματος να ενεργήσει, και μάλιστα όπως επιθυμεί η ψυχή. Αυτή η σκληροκαρδία, αυτή η ασπλαχνία, αυτό το άτεκτο του φρονήματος είναι πραγματικά δύσκολο πάθος, και η χάρις του Αγίου Πνεύματος παραμένει ανενέργητος μέσα μας, και ο σταυρός ο προσωπικός που το σηκώνουμε υπάρχει φόβος να τον καταθέσουμε. Έχουμε πολλές φορές τέτοιες περιπτώσεις δει στο Άγιον Όρος, πνευματικοί μου αδελφοί, πατέρες και αδελφοί που έχουν χρόνια και χρόνια στο διακόνημα αυτό της μετανοίας, και να σηκώνουν τον προσωπικό του σταυρό, σε κάποια στιγμή να γονατίζουν τόσο πολύ, να μην θέλουν να μετανοήσουν, να μην θέλουν κάποια ψυχή να συγχωρέσουν, ενώ είναι ευτελέστατο το μικρό αυτό θέμα που τους απασχολεί, στο τέλος να χάνουν την χάρη, να χάνουν και την διάνοια, την φυσική διάκριση, να πετούν τα ράσα και να γυρίσουν εις τον κόσμο και να αρχίζουν έναν άλλο τρόπο ζωής, όχι της μετανοίας και της Ορθοδόξου πολιτείας. Σεβασμιότατε Άγιοι Αρχιεπίσκοπε Κρήτης,
Διάκοντες αυτό το Άγιον διάστημα της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής, και μολονότι όλη μας η ζωή ονομάστηκε και λέγεται Μεγάλη Σαρακοστή, πνευματικός, αλλά και κάθε χρόνο αυτό το διάστημα επαναλαμβάνουμε όλοι μας αυτόν τον τρόπο της μετανοίας. Ίσως του χρόνου να είναι τα πράγματα πιο δύσκολα για τον κάθε ένα μας. Κάποιες ψυχές οπωσδήποτε δεν θα είναι στον κόσμο τούτον, άλλες θα έρθουν και άλλες ψυχές θα απέλθουν. Εύχεστε και προσεύχεστε παρακαλώ από βάθος ψυχής αυτό το ελάχιστον χρόνο της υπολείπου πολιτείας μας να τον διανύσουμε όπως θέλει ο Χριστός μας, όπως η Παναγία μας επιθυμεί και έχει πληροφορήσει τόσους και τόσους πνευματικούς πατέρες και μας το επαναλαμβάνουν, και τα θεόπνευστα Άγια Βιβλία των μεγάλων πατέρων της Εκκλησίας μας τόσο καθαρά μας το αναλύουν και μας το διδάσκουν. Δεν υπάρχει κάτι το ωραιότερο εδώ επί της γης να βλέπει ο Χριστός μας να διάγει κανείς με ειλικρινή μετάνοια και όχι μόνο με μεταμέλεια. Θα κουραστούμε χρόνους και χρόνους, θα χύσουμε πολλούς όμβρους και κρουνούς δακρύων μέχρι να εννοήσουμε ότι χωρίς πραγματική μετάνοια και μόνο με την μεταμέλεια θα χάνουμε πολύτιμο χρόνο και θα κινδυνεύουμε ίσως να φύγουμε από τη ζωή αυτή με αβέβαια πληροφορία. Εύχεστε παρακαλώ και προσεύχεστε να διάγουμε με πραγματική μετάνοια, και αυτός ο προσωπικός σταυρός μας της πραγματικής μετανοίας είναι ολοκληρωμένο κάρφωμα. Δεν σηκώνει κανείς αυτό το σταυρό του, αλλά βιώνει αυτό το κάρφωμα, αυτή την αίσθηση της πραγματικής μετανοίας. Και φυσικά είναι ένας κόπος, ένας δρυμής καρδιακός κόπος, και τον βλέπει ο Χριστός μας τον κόπο, το αντιλαμβάνονται και πολλοί όσοι διάγουν με τον όμοιο τρόπο της ζωής. Οι υπόλοιποι θα αγνοούν και ίσως θα μέμφονται και θα κοροϊδεύουν, αλλά δεν μας απασχολεί αυτό το θέμα. Δεν θέλω να κουράσω περισσότερο στην αγάπη σας. Δύο μόνο εν κατακλείδη παραδείγματα θα αναφέρω αιωνίου μετανοίας, τα οποία είναι σταθμός στην εκκλησία της ζωής μας. Ο αγιότατος Ενόχ εκήρυξε μετάνοια και προεφήτευσε για την δευτέρα παρουσία του Χριστού μας. Το αναφέρει ο αδελφός Θεός Ιούδας στην καθολική του επιστολή. Λέγει ο Άγιος Ενόχ ότι ήρθε ο Χριστός μας στη δευτέρα παρουσία μετά τόσων πολλών αγγέλων δια να κρίνει όλον τον κόσμο. Βλέπετε, αφήνει την πρώτη παρουσία του Χριστού μας δι' άλλους Αγίους προφήτας, και αυτός πηγαίνει κατευθείαν στη δευτέρα παρουσία του Χριστού μας. Τέτοιο πνευματικό βελληνικές είχε ο αγιότατος Ενόχ. Αυτή όμως η προφητεία φανερώνει και τον αγιότατο τρόπο της πολιτείας του, γι' αυτό και μετετέθη ζών ως εις των ουρανών. Όμως ο Άγιος Νόε είναι ο πρώτος και οικουμενικός κήρυξης μετανοίας, που εκήρυξε μετάνοια τουλάχιστον 100 συναυτά έτη. Είναι ετών 500 ο αγιότατος Νόε, ένας μικρός δεύτερος Αδάμ, και είναι ετών 600 ότε εγένετο κατακλυσμός επί της γης. 100 ολόκληρα χρόνια ο Άγιος Νόε παρακαλώ κηρύττει τη μετάνοια. Μετανοήσατε, πενθήσατε, θρηνήσατε, κλάψατε, διότι θα γίνει οικουμενικός κατακλυσμός. Θα κολυμβήσουν όλοι σε αυτό το είδωρ, δια να πνιγεί η αμαρτία, και όποιος θα εισέλθει στην Κιβωτόν θα σωθεί. Και του έλεγαν όλοι, ακόμη και οι κατασκευαστές της Κιβωτού, ότι παραφρόνησε. Έτσι κάνουν όσοι μεγαλώσουν, έλεγαν. Και στο τέλος, μετά από 100 ολοκλήρους χρόνους μετανοίας και κηρύγματος, αυτοί εσώθησαν και η οικογένειά του, όπως γνωρίζουμε, και οι άλλοι εχάθησαν. Δεν μας αποσχολεί το θέμα που μετέβησαν οι ψυχές των αυτών που επνίγησαν, αλλά 100 ολοκλήρους χρόνους μετανοίας,
ενός Θεού του αγιωτάτου ανθρώπου του Νόε 500 και 600 ετών, δεν έφτασαν αυτά τα λόγια να αγγίσουν αυτές τις καρδιές που ήταν σκληρότερες και από τον γρανίτη. Βλέπουμε λοιπόν πως ο Θεός είναι πολύ έσπροχνος αλλά και πολύ δίκαιος, και άλλους 100 χρόνους να κηρύττεται μετάνοια, κανείς δεν θα τον άκουγε, κανείς δεν θα ήθελε να μετανοήσει, να εισέλθει στην Κεβωτό για να σωθεί. 100 χρόνια μετανοίας του Αγίου Νόε είναι πολύ μεγάλο το κήρυγμα αυτό και μεγάλο το δίδεγμα, αλλά τα αποτελέσματα ήταν πενιχρά. Ευχαριστούμε τον Χριστό μας που τουλάχιστον ο ίδιος παρέμεινε πιστός, και τα τέκνα των και η σύζυγός του και οι γυναίκες των τέκνων, και έτσι λοιπόν διεσώθη το ανθρώπινο γένος. Και ένα δεύτερο μεγάλο κήρυγμα μετανοίας είναι του Αγίου Προφήτου Ιωνά. Δίδει το αιώνιο τελεσίγραφο εις την μεγάλη πόλη πάνω από 120.000, εις την πόλη Νινεβή την μεγάλη, την τόσο αμαρτωλήν. Δίνει το τελεσίγραφο το αμετάκλητο, έτη 3 ημέρες και Νινεβή καταστραφήσεται. Δηλαδή όλοι ζώντες θα απέλθουν στον άλλον κόσμο, όλοι μαζί θα πεθάνουν, είτε παραμείνουν στην πόλη είτε απέλθουν από την πόλη για να γλιτώσουν δήθεν. Όπου και να βρεθούν αυτοί οι Νινεβίτες, όχι μόνο τα τείχη και τα οικήματα, αλλά οι άνθρωποι της Νινεβή θα πάνε ζώντες στον άλλον κόσμο μετά από 3 ημέρες. Ποιος είναι αυτός που λέγει αυτά τα λόγια? Λέγει ο βασιλεύς της Νινεβή, ο Υιός του Αμαθή, ο μεγάλος προφήτης ο Εβραίος, ο Ιωνάς. Και έγινε ένας μεγάλος οικουμενικός σεισμός εις Ασκαρδίαθων. Δεν τους είπε ο αγιότατος προφήτης να μετανοήσουν, δεν τους είπε να εξομολογηθούν, δεν τους είπε να νηστεύσουν, δεν τους είπε να κλάψουν, μόνοι τον το εφεύρουν αυτό το πράγμα. Και λοιπόν εθρήνουν άπαντες, έκλαιον άπαντες, από τον βασιλέα μέχρι και τον τελευταίο μικρό, και τα ζώα εθρήνουν. Και 3 ημερονύχτια ούτε έφαγον, ούτε έπιον, ούτε κοιμήθησαν, έχιναν από τα μηδών τα δάκρυα. Πού έλπισαν αυτοί οι άνθρωποι, οι απερίτμητοι το καιρό εκείνο? Δεν τους έδωσε καμία ελπίδα μετανοίας και σωτηρίας ο Άγιος προφήτης Ιωνάς. Αλλά εφεύρουν αυτοί. Να λοιπόν το χάρισμα της μετανοίας πως φωτίζει το νου, και είπαν, «Ικτήρμον και ελεήμον ο Κύριος, μήπως και κάνει αλλαγή τρόπου σκέψεως και σωθούμε? Ας κάνουμε εμείς μια μετάνοια εσωτερική, ας κλάψουμε, κυρίως ας κηρύξουμε όχι νηστεία αλλά απόλυτον ασιτία, την ολοκληρωμένη δηλαδή νηστεία, την πραγματική μετάνοια». Λοιπόν, αν η πραγματική μετάνοια έσωσε την πόλη την Νινεβή την μεγάλη, και αργότερα όμως πάλι καταστράφηκε τις αμαρτίες των, τουλάχιστον τότε προσωρινώς εσώθησαν, έτσι λοιπόν η πραγματική μετάνοια του καθενός εξ ημών δύναται να παρατείνει το χρόνο της ζωής, ώστε να έχει κανείς γενναία πίστοση χρόνο να μετανοήσει, να σωθεί, ακόμη και να αγιάσει. Στην Καινή Διαθήκη όλοι οι Άγιοι της Εκκλησίας μας είναι διαπρίσιοι Κύριοι και μετανοίας με των αγνών και πνευματικών τρόπων της ζωής των. Πραγματικά και προσωπικά μου κάνει εντύπωση ένας ωραίος τρόπος μετανοίας που εφαρμόζει η Παναγία μας προς την Αγία Εκατερίνη. Λέγει η Αγία Εκατερίνη εις τους γονείς της, «Δεν θέλω να παντρευτώ κανέναν αμόρφωτο, κανέναν φτωχό και κανέναν άσχημο άνδρα». Βρείτε λοιπόν αυτά τα 3 προσόντα, εάν τα έχει κανένας, για να τον παντρευτώ. Πλούσιο βρήκαν ίσως τον βασιλέα της Ρώμης, τον ιό του δηλαδή, και πιο σοφό ίσως να υπήρχε, αλλά πιο όμορφο άντρα δεν υπήρχε, ούτε άντρας ούτε γυναίκα από την Αγία Εκατερίνη. Από αυτό πιάστηκε η Παναγία μας, και βλέπει αργότερα την Παναγία μας η Αγία Εκατερίνη και λέγει στον ιό της, «Βλέπεις, Υιέ μου και Θεέ μου, πόσο όμορφη είναι η Εκατερίνη». Δεν υπήρχε ομορφότερο κορίτσι στον κόσμο την εποχή εκείνη. Θα τη λέγαμε σήμερα μης Αιγύπτου, μης κόσμου, δεν ξέρω πώς θα τη λέγαν οι άνθρωποι. Όμως λέγει η Παναγία όχι υποκριτικά, αλλά απλά, έτσι φυσικά μητρικά. Και απαντά ο Χριστός μας, όχι η μήτερ μου, είναι η ασχημότερη γυναίκα. Και αποκαλύπτει ο Χριστός μας
Μα είναι πανέμορφο το κορίτσι. Τι του λείπει? Σήμερα με έναν πονηρό τρόπο σκέψεως, και ωραίο πρόσωπο έχει και ωραίες αναλογίες έχει και υγιέστατη είναι και όμορφη είναι και νέα είναι. Τι της λείπει? Με αγνό και καλό λογισμό. Όχι, μήτηρ μου, είναι η πιο άσχημη γυναίκα του κόσμου. Έτσι λέγει ο Χριστός μας, και είναι αληθινός ο λόγος, διότι ήτο ακόμη αβάπτιστη. Όταν βαπτίστηκε, λέγει ο Χριστός μας στη μητέρα του, «Ω μήτερ μου, είναι τώρα τόσο όμορφη που θέλω και στέργω να την υφευθώ, να την κάνω νύφη μου, και της χαρίζω αιώνιο δακτυλίδι, δείγμα πνευματικού αραβώνους και πνευματικού Αγίου Γάμου». Και σήμερα στο δεξί της το χέρι του αγιότατο, το μυροβόλο, το θαυματουργό, υπάρχει αυτό το Άγιο δακτυλίδι που ο ίδιος ο Χριστός μας της το έδωσε και το φοράει η Αγία Κατερίνη και βοδιάζει και κάνει τόσα πολλά θαύματα. Αλλά το περιμετανοίας θαύμα δεν είναι ότι έγινε όμορφη η υπάρχουσα ωραία Αγία Κατερίνη, αλλά πρώτου βαπτίσματος ο άνθρωπος είναι άσχημος στα μάτια του Χριστού μας, στην καρδιά του Χριστού μας, όπως και να φαίνεται στα δικά μας πονηρά ανθρώπινα μάτια. Όποια γνώμη και να έχουμε, όποια κρίση και να κάνουμε, ειδού ο Χριστός πως αποφαίνεται και πως λέγει, και μάλιστα στην Παναγία Μητέρα του. Και μετά το Άγιο Βάπτισμα, και μάλιστα όταν κανείς αγωνίζεται με νύχια και με δόντια, όπως λέμε, κατά το κοινό σλιγόμενο, να εφαρμόσει την μετάνοιά του στον εαυτό του, να σηκώνει το σταυρό του, είναι ένας όμορφος άνθρωπος, όπως θέλει ο Χριστός μας να τον βλέπει. Αυτή η ασκητική οδός, αυτή η αποκεκαλυμμένη αλήθεια επαναλαμβάνεται σε όλους μας ανά τους αιώνας Ορθοδόξους Χριστιανούς. Μακάρι εμείς οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί, και μακαριότεροι όσοι θα εφαρμόζουν τον τρόπο της πολιτείας των της μετανοίας για να εξελθούν της Βασιλείας των Ουρανών. Σας ευχαριστώ και σας ευγνωμονώ για τον κόπο που καταβάλλετε να έρθετε και να ακούσετε έναν αμαρτωλό μοναχό.